Που γιος Γιώργη να ντε, τους Πακουμαρίο ρε, που μένεις του πάνω μαχαλά. Έτσι του κοροϊδεύετε. Τώρα κατάλαβα. Αυτός ο Λιάκος του τάζει του γούλα. Καλουβλέψει τη Μαριό σου. Κάπου την είδη μου είπε. Του χωράφ, στη βρύς, τι θυμόμαι. Απ' καλοάριση. Μπάτος. Αλλά είναι φτωχόπηδη. Δεν λέω. Αλλά λιβιτόπηδο. Δεν χορτές να τον βλέπεις, Χριστό. Είναι, παλί καλός είναι. Λοιπόν, εμείς όμως, όπως ξέρετε, Λάμπρο, έχουμε τη Λινιό μας, η οποία είναι μεγαλύτερη. Αυτή έχει σειρά να παντρευτεί. Δεν μπορούμε να την παραμερίσουμε. Πώς να το κάνουμε δηλαδή. Μη χωροσκάσω ρε Χριστό. Θα το δείτε το τυχερό. Μη χάνετε τέτοια ευκαιρία. Έπειτα δεν είμαστε ακόμα έτοιμοι. Τα πρικιά της Μαριός δεν είναι ακόμα έτοιμοι. Μπορεί να είμαστε φτωχοί εμείς, αλλά έχουμε μια περφάνια. Πώς να το κάνουμε, σκέφτομαι να της δώκω κάμια 30 πράιτα, 4 γίδες για να έχουν για το γάλα, 40 λίρες χρυσές γκλέζικες. Καλό μ' ακούγεται Χριστό. Και το ρουχισμό τους. Απαραίτητο. Αυτά, τουλάχιστον αυτά, θα πρέπει να τα βρούμε. Γυναίκα! Ωρα γυναίκα! Προσταγές μας έτοιμ. Για πες μου ρε γυναίκα. Τα πρικιά της Μαριός είναι έτοιμα ή θέλουν ακόμα χρόνο. Έτοιμα τα πρικιά της Λενιός μας αφέντη. Μωρή κουφή είσαι. Ποιανείς Μαριός, ποιανείς Λενιός, εγώ της Μαριός σου λέω. Δεν σου λέω. Σε 2-3 μήνες κοντεύουν κι αυτά. Μέχρι τώρα τις έχουμε ετοιμάσει 10 ζευγάρια τσουράπια, 2 μεσοφόρια, 2 σιγκούνια, 4 σόβρακα, τα 2 είναι μάλινα. Σε σαπονιά που φτάνουν μέχρι το γόνατο, με το λάστιχο, μη κρυώνει και το χειμώνα, τα 2 είναι βαμβακερά. 2 φλοκάτες, 2 βελέτες και 4 μαξιλάρια κεντυμένα. Καλά ρε γυναίκα, καλά. Αφέντη, γιατί ρωτάς. Άκου ρε γυναίκα, το έχω πει 100.000 φορές. Αυτές είναι αντρίκες κουβέντες. Δεν έχουν τιμή της οι γυναίκες αυτά. Εσύ κουβάντο στο μαγειριό σου. Ό,τι πεις αφέντη. Άιτε μπράβο. Μη στεναχωριέσαι ρε Χριστό. Πού γαμπρό. Μπορεί να περιμένει και ένα χρόνο. Έτσι να ετοιμαστείτε. Άμα είναι έτσι ο Λάμπρο, ας γίνει έτσι. Από εδώ το έχεις, από εδώ το έφερες, από εκεί του πήρες, με του πάρισες ρε Λάμπρο. Μπράβο ρε Λάμπρο, μπράβο. Άιτε ρε Χριστό, μιας και τα συμφωνήσαμε, ας δώσουμε και τα χέρια. Και την άλλη Κυριακή, να έχουν στους γαμπρούς το σόι, να γνωρίσουν και την ύφη, και άμα τις κάνει, ας κανονίσουν και τα στέφανα. Εντάξει ρε Λάμπρο, εντάξει. Εγώ ο Έρμος, άμα κανονίσω το προξενιό, το κάτι τίζουν, δεν θα το πάρω ρε Χρήστο. Μη χωλιάζεις ρε. Και τη στόματα έχω ρε ο Έρμος. Μη χωλιάζεις. Έχω και έναν επιστήμονα. Δεν το ξέρω, μου το πες αυτό. Άιτε, στο καλό και η Παναγιά μαζί σου. Και τώρα εγώ πάω να πω τα ματάτα σε εκείνον τον όρμο του τάσου να γελάσω και το κιλάκι του ρε του μαύρου. Άντε, γεια σου Τάσο. Γεια σας τώρα χωριανή. Την άλλη Κυριακή θα έρθουν την ύφη. Γι' αυτό θα πρέπει να ετοιμαστείτε, να καθαρίσετε, να συγκυρίσετε το σπίτι. Δώκαμαν τώρα για τα χέρια με τον Λάμπρο. Την Κυριακή θα κλείσει οπωσδήποτε το προξενιό. Για ποιο προξενιό ρωτάς αφέ. Για την Μαριό μας μπορεί. Με το γιο της Τάσενας. Μα αφέ. Το πάνω μαχαλά. Μα αφέ. Τι πράγματα είναι τούτα. Η σειρά είναι της Λενιός, δεν είναι της Μαριός. Αυτή είναι μεγαλύτερη.
λέω ρε γυναίκα, κάτι έχω εγώ στο μυαλό μου. Μη χουλουσκάς, κάτι έχω εγώ στο μυαλό μου. Με τρομάζεις αφέντη με αυτά. Εσύ αυτό που θέλω από σένα λίγο είναι την Κυριακή που θα έρθουν να δουν την ήρθουν. Από το Σάββατο εσύ το βράδυ θα πάρεις τη Λινιό και θα την πας στο διπλανό το χωριό. Στην αδερφή την Αλέξου και θα την αφήσεις εκεί. Εντάξει. Έλα Παναγιά.